Γάμος το χειμώνα, γιατί όχι? Επειδή ό,τι αγαπάς, το κάνεις κτήμα σου. Τον φετινό χειμώνα, κάντε κτήμα σας στον εινοφόρο Glass Hall και ζήστε μοναδικές στιγμές σε έναν ιδιαίτερο χώρο. Κτήμα εινοφόρος Glass Hall. Διοργανώστε τη δεξίωση του γάμου σας στο πιο ονειρεμένο χώρο. Άριστα εξοπλισμένες αίθουσες με θέα το γαλάζιο της θάλασσας και του ουρανού. Άνεση και πολυτέλεια κάτω από την ανοιγόμενη γυάλινη αίθουσα εκδηλώσεων. Πραγματοποιήστε την πιο όμορφη δεξίωση γάμου ή βάφτισης, συνέδρια, σεμινάρια, εκθέσεις, εταιρικά events, παρουσιάσεις προϊόντων, επιδείξεις μόδας, πάρτι και κοπή πίτας. Κτήμα εινοφόρος Glass Hall. Καράτε Πε, Μυτιλήνη. Τηλέφωνα 22 510 44 738 και 69 74 19 73 99. Κτήμα εινοφόρος Glass Hall. Μοναδικός χώρος για τις πιο μοναδικές στιγμές έξω από τα συνηθισμένα.